Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καθόμουν εδώ πέρα, διάβαζα το κράτος και επανάσταση, έτσι. Και λίγο να πάω να γαμηθεί. Λοιπόν, είχα πει δεν κάνω βίντεο, εντάξει, όχι. Δεν γίνεται γιατί η κοινωνία καταραίει χοντρή είναι αρένα. Δεν γίνεται. Είχα πάει γυμναστήριο, ξέρω μια χαρά, ξυνδεώθηκα εδώ να τ' άλλο. Γυρνάω σπίτι και πρέπει να μου θυμίζετε όλοι ότι το YouTube τώρα λέει θέλει να είσαι advertiser friendly, ξέρω. Να αυτολογοκρίνεσαι για να μην σου μαλακίσουν το κανάλι σου. Και τι νομίζετε ότι είναι αυτό το ιστορία? Κομμάτι του νεοελευθερισμού είναι. Τα είχα πει εγώ αυτά για τα Uber και τα τέτοια. Λοιπόν, έτσι. Το μέλλον που υπάρχει και λειτουργεί τώρα είναι πάρα πολύ απλό. Λοιπόν, στο μέλλον δεν θα είσαι εσύ εργάτης. Θα είσαι ιδιωτικός, θα είσαι, πώς το λένε, ελεύθερος επαγγελματίας. Freelance, θα είσαι freelance. Θα κάνεις ένα blog, θα κάνεις ένα βίντεο στο YouTube, θα είσαι ειδικός στο Uber, θα είσαι προγραμματιστής βιντεοκές, whatever. Θα κάνεις freelance. Και θα είσαι freelancer, έτσι. Και θα είσαι entrepreneur. Μου βρείτε τώρα μια λέξη, entrepreneur, την κοπανάμε. Στο μέση. Ούτε σωματεία, ούτε τίποτα. Είναι το κομμουνιστό αυτά. Εμείς είμαστε τώρα για νεοκαπιταλιστές, κατάλαβες και τέλος ιστορίας, Φουκουγιάμα, Φουκουσίμα, αγάπη μου. Λοιπόν, ούτε δικαιώματα εργατικά, ούτε τίποτα, παπάρια. Πάντως. It's the future! Welcome to the future! It's a glorious future! Και θέλω τώρα εγώ με αυτή τη δουλειά να πάω μπροστά. Πού να πάω? Τι να κάνω, να κάνω τέχνη? Τι να κάνω, να βγάλω τα τέτοια μου, τα άλλα τέτοια λοιπόν. Να βγάλω τα έργα μου, τα κατακτικά μου, τα anime γκούρο και τα λοιπά σε μπουζάκια, να γίνω και εγώ τεπερνού? Τι να κάνω? Να κάνω και εγώ ένα blog για να περιμένει διαφημίσεις? Όχι κύριοι, να στη λύση. Δεν είναι αυτό το μέλλον. Το μέλλον είναι η εργατική τάξη. Το μέλλον είναι η εργατική πάλι. Λοιπόν, ως πότε θα μας τρώει τα λεφτά η Google? Ως πότε θα διαχειρίζεται το YouTube και το blogger και το άλλο και το άλλο τα κέρδη και τα εργατική αξία του προλετάριου του ίντερνετ? Ως πότε κύριοι? Οι προλετάριοι να πάρουν στα χέρια τους την παραγωγή, τα έργα τους. Ενωθείτε προλετάριοι του ίντερνετ, κάντε ένα σωματείο, YouTubers, whatever, και διεκδικήστε στα δημάτια σας. Προλετάριοι δεν ενωθείτε.